Και ακούσαμε εκεί τους εργαζόμενους, οι οποίοι συνεχίζουν τις κινητοποιήσεις και την απεργία τους. Για πείτε μας τώρα που έχει φτάσει το θέμα, διότι διαβάζουμε ότι έχει δοθεί και μια παράταση έτσι, στη διαδικασία απόλυσης του ΟΛΠ. Λόγω των αντιδράσεων. Αν επιτρέπετε, κύριε Υπουργέ, ναι. Το ερώτημα το έθεσε και ο κύριος Γεωργίου, εκπρόσωπος των εργαζομένων, κύριε Δρίτσα, νωρίτερα. Είχατε έρθει σε μια συμφωνία η οποία έπρεπε να καταλήξει στο Διοικητικό Συμβούλιο του Οργανισμού Λιμένος Πειραιά, κάτι αντίστοιχο και στη Θεσσαλονίκη, φαντάζομαι, αλλά αυτή η συμφωνία δεν φαίνεται να προχωρά. Και εσείς δίνετε δεσμεύσεις ότι θα προσπαθήσετε να παραμείνουν ακέραιες οι θέσεις εργασίας. Πού κολλάει αυτό το πράγμα? Κοιτάξτε, όπως τον άκουσα και εγώ, κύριε Γεωργίου, με ειλικρίνεια και ακρίβεια είπε ότι εδώ και 2 μήνες η κυβέρνηση και όλοι οι συναρμόδιοι υπουργοί σε συνεχείς διαβουλεύσεις με τους εκπροσώπους των εργαζομένων επεξεργαζόμαστε λύσεις σε μια ρητά διατυπωμένη κατεύθυνση από την πλευρά της κυβέρνησης, δημόσια διατυπωμένη, ότι ανεξάρτητα από τις εξελίξεις που έχουν δρομολογηθεί για το λιμάνι του Πειραιά και το λιμάνι της Θεσσαλονίκης, βούληση και, και στόχευση της κυβέρνησης είναι να εξασφαλιστούν οι σταθερές και ασφαλείς σχέσεις εργασίας στα δύο λιμάνια. Κύριε Δρίτσα, αυτό το αμφισβητούνε, θα μου επιτρέψετε να σας μεταφέρω, και το ξέρετε από τις δηλώσεις τους. Και μάλιστα μισό λεπτό να σας το ολοκληρώσω. Από την τελευταία συνέλευση των μετόχων που δημιουργήθηκαν και τα επεισόδια με τους εργαζόμενους που, όπως λένε, είχαν δικαίωμα να βρίσκονται σε αυτή την συνέλευση και δεν τους δόθηκε αυτό το δικαίωμα. Τους κατεβάσατε, λέει, τα ρολά και δεν τους αφήσατε να συμμετέχουν. Για λεφτά. Εμέσως μπορεί να συνδέονται τα δύο ζητήματα, αλλά δεν συνδέονται με το θέμα που συζητάμε αυτή τη στιγμή. Όντως, η Γενική Συνέλευση των Μετόχων του ΟΛΠ έγινε με τέτοιο τρόπο που ούτε μας ικανοποιεί και μας ευχαριστεί. Έγιναν κάποια επεισόδια και σε κάθε περίπτωση μέτοχοι και εκπρόσωποι μέλη των εργαζομένων ή οποιοδήποτε άλλου μέλη περισσότερο του Διοικητικού Συμβουλίου είχαν δικαίωμα να παρίστανται. Σε κάθε περίπτωση και γιατί δεν έγινε τότε, κύριε Υπουργέ, γιατί δεν διασφαλίστηκε η παρουσία τους εκεί? Δεν εξασφαλίστηκε, διότι δεν είναι αλήθεια ότι δεν εξασφαλίστηκε πλήρως. Υπήρχαν κάποιες διαβουλεύσεις που δεν απέδωσαν. Υπήρξε μια ένταση που δεν έφερε αποτέλεσμα. Σε κάθε περίπτωση η συνέλευση ακριβώς γι' αυτό το λόγο δεν ολοκληρώθηκε. Αυτό που πραγματικά θα έπρεπε να γίνει είναι η συνέλευση να γίνει με όλους τους κανόνες της ανοιχτής διαφανούς διαδικασίας. Αυτή ήταν και η κατεύθυνση του Υπουργείου. Αλλά ο ΟΛΠ, προσέξτε, ο ΟΛΠ και η Γενική του Συνέλευση των Μετόχων δεν οργανώνεται από το Υπουργείο. Να έχουμε πολύ καθαρά αυτά τα πράγματα. Δεν οργανώνει το Υπουργείο την συνέλευση του ΟΛΠ. Να επιστρέψουμε λίγο. Ό,τι συνέβη, δεν θα έπρεπε να συμβεί. Αυτό είναι που μπορώ να πω. Κύριε Δρίτσα, αυτό που ανησυχεί τον κόσμο και το λέει και εδώ και ο συνάδελφος. Για να μπορώ να σας απαντήσω. Ένας-ένας, ναι, για να φτάσουμε στο ζουμί, είναι ότι αν τελικά θα διασφαλιστούν οι θέσεις εργασίας. Ωραία. Όχι μόνο αυτό. Τέθηκε μια ερώτηση, κύριε Δρίτσα, με συγχωρείτε. Υπάρχει μια κρυφή, μια λεπτομέρεια, ένα γκρίζο σημείο. Εσείς εκφράζετε τη βούληση της κυβέρνησης και οι εργαζόμενοι λένε ότι αυτή η βούληση, σας το ρωτήσαμε εδώ και 5 λεπτά, βέβαια δεν σας δώσαμε εμείς τη δυνατότητα να απαντήσετε. Η βούληση μπορεί να είναι απόφαση? Δηλαδή μπορεί να αμφισβητήσει κάποιος τη βούλησή σας και να μην είναι απόφαση διασφάλιση των εργαζομένων? Δεν είναι ακριβώς έτσι. Ο ΟΛΠ είναι ανώνυμη εταιρεία. Είτε λειτουργεί υπό το καθεστώς που λειτουργεί σήμερα, είτε υπό το νέο καθεστώς με τη μεταβίβαση του πλειοψηφικού πακέτου των μετοχών σε ιδιώτη. Είναι ανώνυμη εταιρεία εισηγμένη στο χρηματιστήριο. Υπόκειται σε λειτουργίες και κανόνες και σε νομοθετικό πλαίσιο που δεν είναι ταυτισμένο με το πλαίσιο του δημοσίου.
Από αυτή την άποψη δεν έχω τον χρόνο να εξηγήσω πλήθος λεπτομεριών, αλλά πρέπει αυτό που σας λέω τώρα στη συζήτησή μας να αποτελεί μια βάση για να μπορούμε να κατανοούμε και αυτού που μας ακούν τι σημαίνει το καθετή. Αυτό που θέλω να πω είναι πάντως. Αγαπητέ κύριε Δρίτσα, ο Τρίμης. Μα δεν με αφήνετε όμως. Καλημέρα, δεν ενημερωθεί ο κόσμος που μας ακούει όμως έτσι. Κύριε Δρίτσα, είναι ο κύριος Τρίμης από την εφημερίδα των συντακτών. Ναι, απαντήστε. Απλά, αν δεν θέτουμε και τα ερωτήματα, κάνουμε μόνο λόγο. Τα έχετε θέσει όλα τα ερωτήματα. Μισό λεπτό πρέπει να απαντήσω. Κάντε μου τη χάρη. Βεβαίως, σας ακούμε. Σας ακούμε και είστε και στο τηλέφωνο και είναι και πιο δύσκολο. Ελάτε, ελάτε. Αφορούν τους εργαζομένους, αφορούν την κοινωνία, αφορούν τους πάντες. Ελάτε. Λοιπόν, 2 μήνες τώρα έχουμε συστηματικές προσεγγίσεις για να δώσουμε τις βέλτιστες λύσεις, ώστε να είναι στέρεες, αδιαμφισβήτητες, νόμιμες, μη επιδεχόμενες διαφορετικών ερμηνεών. Αυτά είναι σύνθετα ζητήματα. Η κυβέρνηση και οι συναρμόδιοι υπουργοί, με κατεύθυνση αυτή που σας είπα, τη διασφάλιση των σταθερών και ασφαλών σχέσεων εργασίας, δεν είναι λόγια, έχει προχωρήσει εκτός από το ισχύον νομοθετικό πλαίσιο στην ενίσχυση της σύμβασης παραχώρησης με άρθρο που περιλαμβάνεται στον όρο 5.11, που διασφαλίζεται σε μεγάλο βαθμό ο στόχος που θέλουμε. Αυτό δεν υπήρχε στην αρχική σύμβαση παραχώρησης, ήταν επιτυχία της κυβέρνησης και πρωτοβουλία της κυβέρνησης. Στον πρόσφατο νόμο για τη δημόσια αρχή λιμένα επίσης έχουμε ρύθμιση που δίνει πρόσθετη εξασφάλιση. Δηλώνουμε εμείς οι ίδιοι, όχι οι εργαζόμενοι, ότι αυτά δεν αρκούν, χρειάζεται να πλαισιωθούν και με άλλα. Και σε αυτήν την κατεύθυνση κινούμεθα. Δεν ισχύει ότι τα πράγματα είναι απλά και είναι θέμα βούλησης της κυβέρνησης. Σας λέω, είναι πιο σύνθετο ζήτημα. Και αυτό πρέπει να ληφθεί υπόψη. Κύριε Δρίτσα, εάν ολοκληρώσετε για να μην μπείτε ώστε σας διακόπτω, θέλω να σας ρωτήσω όμως πολύ απλά αυτό που προφανώς προκύπτει από τα όσα λένε οι εργαζόμενοι, ότι υπάρχουν μνημονιακές δεσμεύσεις, τις οποίες ενδεχομένως ούτε κι εσείς θα μπορέσετε να υπερβείτε, παρά τη βούληση και την πρόθεση, που θα οδηγήσουν σε μια διαφορετική μορφή τις εργασιακές σχέσεις. Μα τι άλλο λέμε, ότι η κυβέρνηση βρίσκεται στην, ακόμα ένα βήμα πιο μπροστά, πριν οι εργαζόμενοι κηρύξουν απεργία. Εμείς έχουμε ξεκινήσει τη διαδικασία για να δώσουμε λύσεις σε αυτά τα ζητήματα, σε σύνθετο περιβάλλον που περιλαμβάνει και το μνημονιακό πλαίσιο και πολλά άλλα. Όμως αυτό δεν σημαίνει ότι εγκαταλείπουμε ακριβώς όχι μόνο την προσπάθεια, αλλά τη μελέτη των βέλτιστων λύσεων. Και σε αυτήν την κατεύθυνση, βήμα-βήμα, μέρα-μέρα, προχωράμε. Και αυτό το ξέρουν οι εργαζόμενοι, γιατί τους κρατάμε διαρκώς ενήμερους. Τους κρατάμε διαρκώς ενήμερους κάθε μέρα και στη Θεσσαλονίκη και στον Πειραιά. Και νομίζω ότι δεν έχουν ξανασυναντήσει μια τέτοια συμπεριφορά από μια κυβέρνηση σε σχέση με τα κατά κύριε Τρίμη, θα έρθουμε αμέσως. Αιτήματά τους. Κύριε Δρίτσα, ο στόχος σας είναι να έρθει η προσψήφιση μέσα στον Ιούνιο, η ιδιωτικοποίηση, η σύμβαση. Αυτή τη στιγμή η διαδικασία βρίσκεται στην Επιτροπή Ανταγωνισμού, που δεν έχει εκδώσει ακόμα την απόφασή της και το πόρισμά της. Εκκρεμούν και κάποιες άκρες από την απόφαση του Ελεκτρικού Συνεδρίου. Όταν ολοκληρωθούν αυτά, από εκεί και πέρα, ναι, το επόμενο στάδιο είναι να έρθει στην Βουλή για κύρωση. Από την πλευρά της κυβέρνησης δεν υπάρχει καθυστέρηση ως προς αυτό. Εκείνο όμως που έχει σημασία είναι ότι όλες οι πλευρές και όλοι οι χρήστες του λιμανιού, όλοι οι ενδιαφερόμενοι, οι πάντες που θέλουν εύρυθμη λειτουργία στο λιμάνι, πρέπει να βοηθήσουμε οι πάντες για να εξασφαλιστούν κάτι οι εργασιακές σχέσεις, ναι, και να υπάρχει εργασιακή ειρήνη. Αγαπητέ κύριε Δρίτσα, ο Τρίμης είμαι. Καλημέρα. Εγώ είμαι βέβαιος ότι παλεύετε με απόλυτη ειλικρίνεια να διασφαλίσετε τα δικαιώματα των εργαζομένων. Μέσα στη σύμβαση δεν μπορεί να φτιαχτεί ένα πλαίσιο που να λέει ότι υπάρχει εγγύηση των θέσεων εργασίας για ένα εύλογο διάστημα και έτσι να κλείσει σύμβαση παραχώρησης. Δημήτρη Τρίμη, καλημέρα. Είναι εύστοχη ερώτηση.
Είπα πριν ότι, και δεν είπα ότι αυτά έγιναν σε πολύ πιεστικό χρονικό διάστημα με πρωτοβουλία της κυβέρνησης. Μία από τις επιτυχίες ήταν η εξασφάλιση της ακτογραμμής των λιπασμάτων που αποδίδεται στο Δήμο Κερατσινίου Τραπετσόνας. Πάρα πολλές άλλες βελτιώσεις σε εξαιρετικά πιεστικές συνθήκες. Μία από αυτές ήταν και ο όρος 5-11. Ακριβώς. Που περιελήφθη στη σύμβαση παραχώρησης. Είπα όμως μόνος μου ότι δεν αρκεί αυτός. Λοιπόν, κύριε Υπουργέ, την καλημέρα μας. Ευχαριστούμε πολύ. Να πω μόνο ότι, και το λέω και δημοσίως, πιστεύω ότι πρέπει να εκτιμηθεί η στάση της κυβέρνησης και από την πλευρά των εργαζομένων να εκτιμηθεί αυτή με τέτοιο τρόπο ώστε να δοθεί ο αναγκαίος χρόνος για να έχουμε αποτελέσματα. Καλημέρα, κύριε Υπουργέ. Καλημέρα, ευχαριστώ. Θα το δούμε αυτό, κύριε Δρίτσα. Το τελευταίο είναι...